Έχουμε κοντά μας την υπεύθυνη της Temos Aegean, Αγγελική Κατσάπη. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά, γιατί θέλουμε να μορφωθούμε λίγο, έτσι. Εν πρώτης, τι είναι η Temos Aegean? Η Temos Aegean είναι μια νέα εταιρεία, η οποία εκπροσωπεί τον Διεθνή Οργανισμό Πιστοποίησης Υπηρεσιών Υγείας για τον Ιατρικό Τουρισμό, Temos. Η Temos Aegean εκπροσωπεί αποκλειστικά τον Διεθνή Οργανισμό στις αγορές της Κύπρου και της Ελλάδας. Είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό, γιατί κατορθώσαμε να έχουμε μια διεθνή συνεργασία με έναν φορέα ο οποίος έχει μια μοναδικότητα αυτή τη στιγμή. Υλοποιεί ένα σύστημα αξιολόγησης και πιστοποίησης ιατρικών υπηρεσιών με επίκεντρο το διεθνή ασθενή. Είναι το μοναδικό στον κόσμο που δίνει πιστοποίηση λοιπόν για τις υπηρεσίες ιατρικού τουρισμού. Είναι ένας οργανισμός ο οποίος από την Ασία, την Νότια Αμερική και κυρίως την Κεντρική και Βόρεια Ευρώπη εκπροσωπεί ισχυρούς συνεργάτες, ισχυρούς stakeholders, όπως συνηθίζουμε να λέμε, της αγοράς. Ασφαλιστικά ταμεία. Ακριβώς, είναι ασφαλιστικοί οργανισμοί, διεθνείς ασφαλιστικοί οργανισμοί. Είναι οι λεγόμενες εταιρείες ιατρικής βοήθειας, διεθνείς εταιρείες ιατρικής βοήθειας. Αυτές επιδοτούν και τον ασθενή όταν ταξιδεύει? Χρηματοδοτούν το ταξίδι του? Αυτό εξαρτάται από το πακέτο ασφάλισης, από το πακέτο το οποίο καλύπτει ο αντίστοιχος οργανισμός, ο ασφαλιστικός οργανισμός, και μπορεί να περιλαμβάνει μέχρι και τη διαμονή ή ακόμη και την προεγχειρητική ή τη μετεγχειρητική του περίθαλψη. Άρα υπάρχουν εξειδικευμένα πλέον πακέτα, και όχι τώρα, αλλά την τελευταία δεκαετία, που επικεντρώνονται στον ιατρικό τουρισμό. Γιατί επιλέξατε το υγεία από την Ελλάδα? Μάλιστα. Καταρχάς να σας πω ότι όταν ξεκινήσαμε τη συνεργασία αυτή με το Διεθνή Οργανισμό που εδρεύει στην Γερμανία, αντιμετωπίσαμε μία δυσπιστία, και δυστυχώς η δυσπιστία αυτή είναι σημείο των καιρών και λόγω των κακών κειμένων που ζούμε στην Ελλάδα γενικότερα τον τελευταίο καιρό. Συνεπώς θα έπρεπε να ξεκινήσουμε και να αποδείξουμε στους διεθνείς εταίρους ότι υπάρχουν αξιόπιστες υπηρεσίες υγείας στην Ελλάδα, και φυσικά ένας οργανισμός όπως το Υγεία, που έχει μεγάλη εμπειρία στο χώρο των ιατρικών υπηρεσιών και τεράστια αναγνώριση από πλευράς ποιότητας, πιστοποιημένης ποιότητας, λόγω JCI, ήταν, θεωρούμε, η καλύτερη αρχή. Πλέον υπάρχει, λοιπόν, έχει προηγηθεί αυτή η πιστοποίηση. Είπατε αρχή, δηλαδή μπορεί να υπάρξει άλλο νοσοκομείο? Προφανώς αυτός είναι ο σκοπός μας. Η στρατηγική της Temos Aegean είναι να υποστηρίξει τους ελληνικούς παρόχους, τους Έλληνες παρόχους υπηρεσιών υγείας, προκειμένου να προωθηθούν και να ενισχύσουν την εξωστρέφειά τους στη διεθνή αγορά. Άρα θα τους δώσετε κάποιες συγκεκριμένες προδιαγραφές που πρέπει να έχουν? Θα τους υποστηρίξουμε για να αποκτήσουν τις προδιαγραφές αυτές. Αυτό ακριβώς. Αυτό είναι σημαντικό. Τώρα επιστρέφουμε στην κουβέντα μας για τις πιστοποίησεις που κάνει η Temos Aegean, και ότι υπάρχουν προοπτικές να μπουν και άλλα νοσηλευτήρια σε αυτή την κατηγορία, γιατί ξέρετε, η Ελλάδα, πέρα από τον πολύ καλό καιρό και την καλή διατροφή μέσα από τα προϊόντα, τα αυθεντικά, που παίζουν νομίζω και το ρόλο τους, είναι καλό να ακούγεται ότι έχει υψηλό επίπεδο υπηρεσίες. Ακριβώς. Αυτό ήταν το πρώτο πράγμα στο οποίο εστιάσαμε όταν θέλαμε να ακουστεί η πρόθεση της Ελλάδας να εισαχθεί σε τέτοιου είδους δίκτυα της αγοράς του ιατρικού τουρισμού, ότι υπάρχει ένα εξαιρετικό επιστημονικό επίπεδο. Έχουμε μια πάρα πολύ σημαντική ακαδημαϊκή εκπαίδευση της ιατρικής, αλλά γενικότερα το επίπεδο των υπηρεσιών μας είναι αντικειμενικά υψηλό. Απλά θα πρέπει να το αποδείξουμε ότι εκτός από την επιστημονική αξιοπιστία έχουμε διασφαλίσει και τη διαχειριστική αξιοπιστία. Ξέρετε, γιατί εκεί χωλένουμε. Έχω ακούσει ότι δεκάδες εκατομμύρια κάθε χρόνο ταξιδεύουν για να πάνε να κάνουν αιμοκαθάρσεις, πλαστική χειρουργική, εξωσωματικές. Σίγουρα το μητέρα, εδώ έλεγα με την κυρία Δρύβα στην κουβέντα μας πριν, εξωσωματικές, να το μητέρα λοιπόν. Τι γίνεται με τις προδιαγραφές του ιατρικού τουρισμού? Πολλοί ξενοδόχοι θέλουν να μπουν σε αυτό το κομμάτι. Καταρχάς να πούμε ότι η διεθνή τάση στον τουρισμό είναι να αναπτυχθούν νέα πακέτα υπηρεσιών τουρισμού, όπου ουσιαστικά απευθύνονται σε συγκεκριμένες κατηγορίες πληθυσμού, όπως είναι η τρίτη ηλικία, όπως είναι οι χρόνιοι πάσχοντες, διαβητολογικοί ασθενείς, αιματολογικών νοσημάτων ασθενείς, οι οποίοι θέλουν πέραν της διασφάλισης μιας αξιοπρεπούς διαβίωσης κατά τη διάρκεια των διακοπών τους και μια υποστήριξη από πλευράς υγειονομικών υπηρεσιών. Αυτό λοιπόν που θα πρέπει να κάνουμε, αν θέλουμε να
καλύψουμε και να προωθήσουμε, αν θέλετε, την δυνατότητα αυτή. Είναι μια πολύ στοχευμένη σύμπραξη μεταξύ του τουριστικού τομέα και του τομέα της υγείας. Οι δύο κλάδοι, λοιπόν, αν συμπράξουν σωστά, μπορούν να δώσουν το πακέτο αυτό. Το φεδρό της ελληνικής υπόθεσης που μας οδήγησε και εδώ που μας οδήγησε σαν χώρα είναι ότι υπάρχει εδώ και χρόνια στον αναπτυξιακό τουρισμό, στον αναπτυξιακό νόμο. Επιδοτούνται ο τουρισμός υγείας και δεν έχουν βγει οι προδιαγραφές, γιατί τσακώνεται το Υπουργείο Τουρισμού με το Υπουργείο Υγείας. Πιστεύαμε κάποια στιγμή ότι ο Δημήτρης Αβραμόπουλος, πηγαίνοντας από τον τουρισμό, ξέροντας το πρόβλημα στο υγείας, θα μπορούσε να το λύσει. Δυστυχώς δεν μπόρεσε ούτε εκείνος, δεν ξέρουμε για ποιο λόγο. Και είναι μια χρυσή ευκαιρία να γίνει κάτι τέτοιο. Επιτρέψτε μου να πω ότι καλόν θα ήταν να υπάρχουν αυτές οι προδιαγραφές, δηλαδή να υπάρχουν στοχευμένοι οργανισμοί προς υλοποίηση, προς δημιουργία και σύσταση, με στοχευμένο αντικείμενο, τον ιατρικό τουρισμό. Όμως δεν είναι απαραίτητη προϋπόθεση αυτή, οι προδιαγραφές αυτές. Η εμπειρία μας στην διεθνή αγορά του ιατρικού τουρισμού και μέσω της θέμος που εκπροσωπούμε είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει μια επιχειρησιακή στρατηγική τέτοια ώστε να εγκολπώνονται, ας το πούμε έτσι, οι υπηρεσίες αυτές μέσα σε δίκτυα ιατρικού τουρισμού. Δεν είναι τόσο λοιπόν οι προδιαγραφές αυτές που μας λείπουν, αλλά η δικτύωση των ήδη υπαρχόντων υγειονομικών οργανισμών στις διεθνείς αγορές με τρόπο στοχευμένο και αξιόπιστο. Σωστά, δίκιο έχετε. Μιλάμε για πόσα εκατομμύρια περίπου Ευρωπαίους τουρίστες οι οποίοι δυνητικά θα μπορούσαν να έρχονται στην Ελλάδα. Ναι, είναι αρκετές εκατοντάδες εκατομμυρίων τουριστών, από ό,τι φαίνεται και από σύγχρονες δημοσκοπήσεις και έρευνες που γίνονται, οι οποίοι προτίθενται να μετακινηθούν προκειμένου να λάβουν υπηρεσίες υγείας σε κάποια άλλη χώρα. Και αυτό γιατί το κόστος, ειδικά στην κεντρική και βόρεια Ευρώπη, είναι εξαιρετικά υψηλό. Και σε χώρες όπως η Μεγάλη Βρετανία υπάρχουν τεράστιες λίστες αναμονής, ακόμη και για τις πιο απλές διαγνωστικές και θεραπευτικές πράξεις. Εμένα η σπουδή μου για να αναφερθώ στις προδιαγραφές είναι ότι είναι για τον αναπτυξιακό νόμο και να επιδοτούνται. Δηλαδή προβλέπεται η επιδότηση και δεν έχουν φτιάξει το πλαίσιο. Απλά πρέπει να γίνουν μεικτές χρήσεις στα ξενοδοχεία, έτσι δεν είναι, για να μπορεί να έχει και το ένα το κομμάτι και το άλλο. Και όχι μόνο αυτό, η αδειοδότηση ενός παρόχου ιατρικών υπηρεσιών είναι πάρα πολύ ειδικό θέμα και διέπεται από άλλες διατάξεις και φυσικά είναι αρμοδιότητα άλλων υπηρεσιών. Εγώ εύχομαι σύντομα να βρείτε και άλλους παίχτες. Εύχομαι επίσης και στο υγεία να πάει καλά στη νέα του προσπάθεια. Θέλουμε να έρθουν τουρίστες και για τουρισμό υγείας. Γενικά θέλουμε τουρισμό. Ευχαριστώ που σήμερα είστε κοντά μας. Ευχαριστώ και εγώ πολύ.